Σύρμα. Ό,τι τις αγαπημένες μου κυρίες. Είμαστε. Μάλιστα. Τι προσπαθείτε να κάνετε, να με κνευρίσετε? Εμείς κάθε άλλο. Δεν είπαμε ότι θα απαγορεύσουμε το τσιγάρο στο κανάλι? Το κανονικό, ναι. Γιατί αυτό τι είναι? Α, κύριε Δέλλα, σας είχα και άνθρωπο της εποχής σας. Δεν έχετε ακούσει για το ηλεκτρονικό τσιγάρο? Για ποιο? Δεν είναι κανονικό. Βγαίνει και σε γεύσεις. Σοκολάτα. Σαν πιο μήλο. Έχω ακούσει ότι θα βγει και σε κόλιανο. Αχ, αλήθεια. Θα μου πάρει. Νόμιζα ότι προτιμούσες το ακτινίδιο. Το ξανασκέφτηκα. Τον στείλαμε. Για κόλλημα. Θα πάρει από το γραφείο του.